Χρειάστηκε. Ω, δεν το κουνέλι. Έγινες γρήγορα. Έχεις κακά πατάτα. Έπρεπε να κατεβάσουμε τώρα αυτή στη στράτα. Ο Τάσος είναι μια χαρά. Ο Λόρκος παραβάτησε. Από το βράχο έπεσε και από το χώμα τάπησε. Σκοτώθηκε ο ξέρος μας. Έπεσε το βράχο. Τότε από τότε σε το παπατράκια. Ο Λόρκος είναι μια χαρά. Τον έσωσε ο Τάσος. Και τώρα τον εκτελεί. Εκεί ψηλά στο Τάσος. Την τελευταία τη στιγμή που ήταν κρεμασμένο. Θα είχε ένα πάνω από όλο το σκοφρημένο. Πρόσφυγε ο Τάσος και άπασε το ξέρο του από χέρι. Και απάνω τον ανέβασε, όπως ο Τάσος ξέρει. Από μικρός βοήθεια και όσους είχατε προβλήματα. Έχω άντρα με καρδιά για ζήτω με τα χρήματα. Ο Λάκος έπεσε μόλις από τον Τάσο και γονάτισε. Του άρπαξε το πόδι. Φωνήσε αυτά που κράτησε. Το έδωσε. Εκεί. Δεν ήρθες. Είναι στο πλατή σου. Άμα τα κάνεις ευρώ. Ένα παλάτι πίσω. Πάω σε όλο το χωριό. Να μάθουν το μαντάκι.